Χαίρετε και καλώς ορίσατε στο 19ο μέρος της σειράς μας Java Archarius. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα αρχεία και πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε, να γράψουμε και φυσικά να διαβάσουμε από αυτά. Πάμε να δούμε πώς χειριζόμαστε αρχεία. Είναι βασικό skill διότι μπορεί να χρειαστεί να έχουμε ένα αρχείο ρυθμίσεων στο πρόγραμμα μας ή να χρειαστεί να διαβάσουμε ένα αρχείο από κάποιο legacy σύστημα. Με όλα τα μοντέρνα συστήματα που έχουμε σήμερα, στο τέλος της ημέρας μπορεί να χρειαστεί να αποθηκεύσουμε ένα JSON ή XML αρχείο και να το επεξεργαστούμε. Σε αυτό το βίντεο θα επικεντρωθούμε σε απλά αρχεία κειμένου. Η όλη διαχείριση προσφέρεται από το πακέτο java.io.file, το οποίο πρέπει να κάνουμε import. Όπως και με κάθε variable πρέπει να το ορίσουμε. Στην προκειμένη περίπτωση είναι file, το όνομα του variable μας, ισούται με new file και το όνομα του αρχείου. Ας το ονομάσουμε test.txt. Αν το τρέξουμε δεν θα εμφανίσει τίποτα, διότι το variable file είναι κάτι σαν placeholder για το αρχείο μας. Μπορούμε να ελέγξουμε εάν το αρχείο υπάρχει με τη μέθοδο exist. Και αν το τρέξουμε μας δείχνει ότι file does not exist. Πριν πάμε να δημιουργήσουμε το αρχείο μας, θα δεις ότι δεν έχω καθορίσει τη διεύθυνση path, μόνο το όνομα του αρχείου. Σε περίπτωση που θέλουμε να βάλουμε ολόκληρο το path, μπορούμε για παράδειγμα να χρησιμοποιήσουμε ολόκληρο το path από κάποιο file στον υπολογιστή μας. Για παράδειγμα έφτιαξα στον desktop μου ένα folder με το όνομα Stavros και ένα αρχείο byte.txt. Μπορώ να αντιγράψω το path και να το περάσω σαν διεύθυνση κατευθείαν στο file. Μη σε μπερδεύει το path του Mac. Αν ήμουν σε Windows θα ήταν c /users/stavros desktop κτλ. Και όπως θα δεις, το αρχείο υπάρχει. Anyway, θα βάλω πίσω το όνομα του αρχείου και αν το τρέξω θα δεις ότι ακόμα δεν υπάρχει. Και θα πάμε τώρα να πούμε στην Java να το φτιάξει. Εδώ κάτω από το println που του λέμε ότι file does not exist, θα χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο file.create new file. Και θα δεις ότι παραπονιέται ότι υπάρχει πιθανότητα για exception. Μιλήσαμε για τα exception στο προηγούμενο βίντεο. Αν δεν το έχεις δει θα το βάλω πάνω δεξιά. Τώρα θα έρθω και θα περικυκλώσω το create new file με ένα try catch block. Αν το τρέξουμε θα μας πει ότι δεν υπάρχει. Μην μπερδεύεσαι όμως, απλώς σκόπιμα δεν το έβαλα ένα print να λέει ότι δημιουργήθηκε το αρχείο. Αν το τρέξω ξανά, θα εμφανίσει ότι file exist. Όμως, πού είναι το αρχείο μας τώρα? Αν κάνουμε ένα refresh στο project μας, θα δεις ότι είναι μέσα στο φάκελο του source. Ας το διαγράψουμε και θα το ξαναδοκιμάσουμε. Μας λέει file does not exist and was created. Και αν το ξανακάνω refresh, να το εμφανίστηκε. Αυτό είναι το βασικό κομμάτι. Θα πάμε τώρα να γράψουμε κάτι μέσα στο αρχείο. Θα δηλώσω τώρα το variable FileWriter, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να γράψουμε στο αρχείο μας. Και επειδή όταν διαβάζουμε ή γράφουμε αρχεία υπάρχει ο κίνδυνος να έχουμε ένα exception, πρέπει να το περικυκλώσουμε με try και catch. Τώρα, για να γράψουμε κάτι θα χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο write. Ας το τρέξουμε. Και αν ανοίξουμε το αρχείο μας, θα δεις ότι είναι άδειο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό συμβαίνει λόγω του ότι γράφουμε σε buffer με το write. Και πρέπει να πούμε στο file writer να στείλει τις αλλαγές στο δίσκο. Αυτό ακούγεται λίγο περίπλοκο, όμως δεν μας ενδιαφέρει, διότι εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να καλέσουμε τη μέθοδο close. Αν το τρέξουμε και ανοίξουμε το αρχείο μας, θα δούμε τα δεδομένα που έχουμε γράψει. Ας αλλάξουμε το κείμενο και να το τρέξουμε ξανά. Θα δούμε ότι αντικατέστησε το περιεχόμενο. Σε περίπτωση που θέλουμε να προσθέσουμε, θα κάνουμε χρήση του append. Πρόσεξε τώρα τι θα συμβεί εάν μετά το close κάνω append και close ξανά. Θα μας εμφανίσει stream closed, διότι μόλις κλείσουμε τον writer μας πάει, τελείωσε. Πρέπει να το ξαναδηλώσουμε και να κάνουμε οποιαδήποτε αλλαγή μετά την αρχικοποίηση του writer στην ουσία. Και θα δούμε ότι έχει αντικαταστήσει τα δεδομένα στο file μας. Άσχετο μετά του έχουμε πει να κάνει append. Εάν θέλουμε να προσθέσει στο τέλος του αρχείου και να μην αντικαθιστά τα δεδομένα, εκεί που έχουμε δηλώσει το file μας, μπορούμε να του πούμε κόμμα και true. Που αυτό σημαίνει ότι η Java, ό,τι και να κάνουμε με το write ή με το append, θα έρχεται και θα συμπληρώνει στο τέλος του αρχείου. Και φυσικά μπορούμε να προσθέσουμε και special characters, όπως είναι το enter, έτσι για να είναι και πιο καθαρό το αρχείο μας.
Λοιπόν, γράψαμε στο αρχείο μας. Πάμε τώρα να διαβάσουμε από αυτό. Υπάρχουν δύο τρόποι που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Ο πρώτος τρόπος είναι με το file reader και ο δεύτερος τρόπος είναι με το buffered reader. Πάμε να δούμε τον πρώτο. Ας δηλώσουμε ένα file reader που έχει ως παράμετρο το file. Θα κάνω import το file reader από το java.io και θα περικυκλώσω το file reader με ένα try και catch. Αντί το file θα μπορούσα να δηλώσω το όνομα του αρχείου κατευθείαν. Δεν έχει σημασία όμως. Για να διαβάσουμε από το αρχείο θα χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο read. Θα δεις ότι το Eclipse μας λέει ότι πρέπει να προσθέσουμε και το input-output exception στο catch μας. Το read επιστρέφει integer αξίες. Ο αριθμός είναι η αναπαράσταση του χαρακτήρα σε αριθμό και για να το μετατρέψουμε σε χαρακτήρα μπορούμε να τον κάνουμε cast σε character. Όταν φτάσει στο τέλος του αρχείου, το read επιστρέφει την αξία +1 και μπορούμε να φτιάξουμε ένα while loop για να εμφανίζει όλους τους χαρακτήρες. Εδώ τα μπέρδεψα, έπρεπε να του βάλω print, όχι println. Και φυσικά, μόλις τελειώσουμε με το reader, πρέπει να του πούμε reader.close. Οπότε με την πρώτη μέθοδο διαβάζουμε χαρακτήρα και το εμφανίζουμε στην οθόνη. Πάμε τώρα να δούμε και το δεύτερο τρόπο με τον buffered reader, το οποίο μας παρέχει και τη δυνατότητα να διαβάζουμε γραμμή. Εγώ τώρα, για χάρη του παραδείγματος, θα χρησιμοποιήσω τον ίδιο reader, απλά θα τον ξανακάνω initialize. Έτσι για να είναι και πιο καθαρό, του έχω βάλει και ένα println, θα του βάλω και μπόλικα ίσον, έτσι για να ξεχωρίζει και έρχεται και διαβάζει την πρώτη γραμμή. Και θα φτιάξουμε και ένα loop, το οποίο θα τυπώνει όλες τις γραμμές που βρίσκει μέσα στο αρχείο μας. Και θα έρθω από κάτω να κλείσω τον buffer reader και επίσης θα κλείσω και τον reader μου. Έτσι για να καθαρίζουν και τα resources. Όπως θα κατάλαβες, η προσπέλαση αρχείων είναι αρκετά εύκολη υπόθεση. Αν έχεις κάποια απορία, άφησε μου ένα σχόλιο ή στείλε μου ένα μήνυμα στη σελίδα μου. Αυτά για το σημερινό μας βίντεο, ελπίζω να το βρήκες ενδιαφέρον. Εάν σου άρεσε, πάτα το like. Και για να μην χανόμαστε, κάνε subscribe. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.